Θεραπεία κυρσών χωρίς χειρουργική επέμβαση. Εδώ και μια επταετία θεραπεύω τους κυρσούς χωρίς να κάνω χειρουργική επέμβαση, λέιζερ, δηλαδή συχνότητες. Γίνεται θεραπεία στο ιατρείο. Όλα τα προηγούμενα που είπα χρειάζονται νοσηλεία, αναισθησία. Ενώ με το σκληρητικό αφρό μπορεί το άτομο να κάνει τη θεραπεία και να φύγει άμεσα στο σπίτι. Και πώς γίνεται ο σκληρητικός αφρός? Τον δημιουργώ εγώ, εφόσον τον δημιουργήσω, το τοποθετώ με κάποιο καθητηράκι και με τη βοήθεια των υπερήχων, το τοποθετώ μέσα στη φλέβα, οπότε άμεσα δημιουργεί ένα σπασμό και φυσικά την εξαφάνιση των κυρσών. Το άτομο παραμένει για λίγα λεπτά ξαπλωμένο, μετά μπαίνει κάποια ελαστική κάλτσα και άμεσα γυρίζει στο σπίτι. Οπότε τα πλεονεκτήματα, οπότε καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολλά.